Ο Πειραιάς δεν είναι ναυτιλιακός μόνο, έτσι. Δηλαδή ένα μεγάλο κομμάτι είναι το λιμάνι του, η θάλασσα, οι άνθρωποι που ασχολούνται με τη θάλασσα. Αλλά γενικά είναι ισχύει ότι είναι μια περιοχή σε σχετική παρακμή. Ναι, και πρέπει να απαντήσω βιωματικά σε αυτό το ερώτημα. Εγώ είμαι πειραιώτησα από επιλογή. Γεννήθηκα στο κέντρο της Αθήνας και η αγάπη μου για τη θάλασσα και τον Πειραιά με έκανε να πολιτογραφηθώ πειραιώτησα. Όμως αυτό δεν αρκεί. Πάρα πολλές φορές βλέπω χαμηλή πολιτιστική ζωή στον Πειραιά, μεγάλη ανεργία γύρω μου και όλα αυτά δεν επιβεβαιώνουν την επιλογή μου. Ήταν ένας από τους λόγους, από αυτά τα λίγα στοιχεία που με έσπρωξαν να... Ο Πειραιάς παλιά, πολλοί ο κόσμος πού απασχολιόταν δηλαδή και τώρα έχει πέσει τόση ανεργία, ειδικά στον Πειραιά? Ο Πειραιάς, όπως τον αποκαλούσαν και οι ιστορικοί, ήταν το ελληνικό Μάντσεστερ. Είχε γύρω του την ανάπτυξη λόγω της σχέσης με το λιμάνι μιας βιομηχανίας, ενός πολύ μεγάλου εμπορίου, το οποίο τροφοδοτεί το βασικά και από τις μεταφορές από τα νησιά. Γι' αυτό το βλέπουμε και στην κοινωνία του Πειραιά. Ναι. Χιώτες, μανιάτες, κριτικοί, σαν και σένα. Ναι. Όλο αυτό λοιπόν, ειδικά τελευταία δεκαετία, όπου κατέρευσε η βιομηχανία και οι υπηρεσίες δεν μπόρεσαν να αλλάξουν, να πάρουν τη θέση της, και η έλλειψη, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, ενός ειδικού σχεδίου για τον Πειραιά, οδήγησαν σε μια έκπτωση. Ίσως να θέλει και άνθρωποι. Γιατί η ιστορία δεν αλλάζει από μόνη της, θέλει ανθρώπους να την τραβάνε. Πάντως η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα στον Πειραιά δεν είναι καλά. Μπορεί να υπάρξει ανάκαμψη του Πειραιά ή εξαρτάται από όλη τη χώρα μόνο κτλ. Κάτι ειδικά για τον Πειραιά μπορεί να υπάρξει? Είναι σίγουρο. Η εμπειρία μας δείχνει σε όλη την Ευρώπη ότι γύρω από τα λιμάνια έχουμε ανατροπή αρνητικών συνθήκων. Βλέπουμε το Ρότερνταμ, βλέπουμε το Λονδίνο, βλέπουμε τη Μασσαλία, βλέπουμε την Ιταλία. Γύρω λοιπόν από το λιμάνι αναπτύσσεται ένα σύνολο δραστηριοτήτων, από εμπορικές μέχρι υπηρεσίες όπως διαφήμιση, προώθηση φορτίων, και για να πάω και σε κάτι που είναι η μεγάλη μου αγάπη, γύρω από το θαλάσσιο τουρισμό, μαρίνες. Και το τραγικό είναι να βλέπει κανείς το λιμάνι του Πειραιά. Κάθε φορά που γυρνάω από πτυχίο και βλέπω εγκατελελειμμένες από βάθρες ιστορικά στοιχεία και σκέφτομαι τα Docklands του Λονδίνου, όπου εκεί επάνω έχει αναπτυχθεί μια ολόκληρη δραστηριότητα. Συγγνώμη, θα ρωτήσω τώρα, τα Docklands τι είναι? Τα Docklands είναι οι περιοχές, docks στα αγγλικά είναι οι αποβάθρες. Είναι εκεί όπου είχε αναπτυχθεί μια δραστηριότητα που στα επιστημονικά τη λέμε κλάστερ, που είχε μέσα τα ναυπηγεία, τους χώρους όπου έγινε η αποβίβαση και επιβίβαση των επιβατών, των φορτίων. Ήταν πάρα πολλά. Συγγνώμη, το λιμάνι, ένα κομμάτι δεν είναι κινέζικο? Κινέζικο δεν είναι, είναι ελληνικό. Ναι. Έγινε μια παραχώρηση στην Κόσκο, όπου τα αποτελέσματά της τα βλέπουμε ήδη και είναι σημαντικά. Είμαστε πυλώνας για τα κινέζικα φορτία. Ήταν αρκετά καλό, αλλά δεν είμαι σύμφωνη με τις εργασιακές σχέσεις που επικρατούν εκεί. Θα ήθελα να εφαρμόζονται οι ευρωπαϊκοί κανόνες, και αυτό είναι ένα θέμα που αφορά... Σε λίγο θα εφαρμόζονται οι βουλγαρικοί γενικώς παντού στη χώρα. Δεν θέλω να το ακούω αυτό. Ελπίζω ότι η Ευρώπη και η Ελλάδα θα αλλάξει πορεία. Μάλιστα. Ωραία. Άρα με τον Πειραιά λέτε ότι μπορεί να γίνει κάτι. Μπορεί. Που αφορά το λιμάνι και τη θάλασσα κυρίως. Και άρχισε. Θέλω να πω ότι σε όλη αυτή την περίοδο όπου μόνο δυσάρεστα πράγματα ακούγαμε, η πολιτιστική ακτή, δηλαδή η αναμόρφωση του λιμανιού του Πειραιά με έργα που αφορούν τον πολιτισμό, αλλά φέρνουν και τουρισμό, φέρνουν κουραζιερόπλια. Είδαμε μια πολύ μεγάλη αλλαγή στο πόσοι τουρίστες έρχονται. Και κάθε τουρίστας που έρχεται με κουραζιερόπλιο αφήνει στον τόπο μόνο σε μία μέρα τουλάχιστον 100 ευρώ. Και αυτός ψωνίζει από τα μαγαζιά, ψωνίζει ακόμα και από τα σούπερ μάρκετ, πηγαίνει στην Ακρόπολη, κάνει βόλτα στον Πειραιά, πάει στο Αρχαιολογικό Μουσείο, και θέλουμε να έχει και πολλά πράγματα να κάνει στο λιμάνι του Πειραιά. Εγώ θα ήθελα ένα μουσείο, ένα αναγνωστήριο,
να δείχνουμε αυτό που είμαστε. Τι αναγνωστήρουν, να διαβάζουν από την Ναι, να κατεβαίνουν στο λιμάνι και να βρίσκουν ένα χώρο που θα μπορούν να διαβάσουν πράγματα για την ιστορία, την ναυτιλία, τον Πειραιά. Ενδιαφέρον να ακούει. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Γι' αυτό είμαστε, εμείς να σκεφτόμαστε. Όταν δεν είμαστε στα κανάλια, δουλεύουμε στα πανεπιστήμια. Ναι. Ξέρετε, το πρόβλημα με το ελληνικό πολιτικό σύστημα ήταν ότι, κατά τη γνώμη μου, ότι οι πολιτικοί δεν κάνανε ποτέ αυτό για το οποίο πληρωνόντουσαν, να σκέφτονται. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Δεν δικό μου. Από κάπου άλλο το έχω κλέψει. Εσείς μου το είπατε, εγώ μετά